be king. And you, you will be queen. From nothing, we'll drive them away. We could be heroes, just for one day. Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι. Σας καλωσορίζω και πάλι στις τακτικές εκπομπές στον Ανατολικό Άνεμο, που ξεκινάει πλέον τις κανονικές εκπομπές. Δυστυχώς σε ένα άσχημο πάλι κλίμα λόγω της εξάπλωσης της πανδημίας. Διαβάζω σήμερα, παράδειγμα, πριν λίγο βγήκε η νέα έκθεση επιτήρησης, ότι είχαμε 241 νέα κρούσματα. Δυστυχώς πρέπει όλοι να προσέχουμε, να είμαστε προσεκτικοί, να συνεχίζουμε να ακούμε τις εντολές των ειδικών, να ανυπακούμε και να είμαστε ασφαλείς. Δεν χρειάζεται, νομίζω, πάρα πολλά λόγια για να κάνω εισαγωγή σε αυτήν την εκπομπή. Ήδη τα βίντεο που έχετε δει, τα εισαγωγικά, και οι κυρίες που θα μιλήσουν σε λίγο, νομίζω είναι ό,τι καλύτερο, για να μας βάλουν αρκετά καλά μέσα στο θέμα. Συνεπώς, να καλωσορίσω από το άλμα ζωής την κυρία Χριστιάνα Μίτση, είναι δίπλα μου στο παράθυρο. Είναι Greece Race for the Cure Director, ψυχολόγος, υπεύθυνη επιστημονικών προγραμμάτων για το άλμα ζωής. Καλησπέρα, κυρία Μίτση. Ευχαριστώ για τη μεγάλη τιμή και την αποδοχή της πρόσκλησης. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ εγώ για την πρόσκληση να είμαστε σήμερα κοντά σας, μέσω εμού, να είναι το άλμα ζωής κοντά σας, για να μιλήσουμε για κάποια πράγματα που αφορούν όλο το γυναικείο πληθυσμό και σε γενικότερο βαθμό όλους τους ανθρώπους, γιατί όλοι μας, άντρες ή γυναίκες, έχουμε πάντα τουλάχιστον μία γυναίκα για την οποία νοιαζόμαστε. Ωραία, να καλωσορίσω από το Σαρονικιούρ την Λαμπρινή Λάζαρε. Εγώ θα έλεγα την ψυχή του Σαρονικιούρ. Η Λαμπρινή Λάζαρε, γνωστή για τις δραστηριότητες. Καλησπέρα, Λαμπρινή Λάζαρε. Καλησπέρα. Σε ευχαριστώ που είσαι μαζί μου. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση και για το βήμα που μας δίνει σήμερα. Πάμε στο άλλο τετραγωνάκι. Είναι η Μαρία Ικοντού. Όχι με την ιδιότητα της Κοινοτικής Συμβούλου. Δεν θα μας μιλήσει για τοπικά σήμερα. Όχι. Έτσι. Σε καλωσορίζω λοιπόν και σένα στην εκπομπή και σε ευχαριστώ για την αποδοχή. Είναι τιμή και ο σκοπός είναι ιερός. Και τη Φανή Κορονέου, και αυτή στέλεχος και ιδρυτικό μέλος, αν δεν κάνω λάθος, του Σαρονικιούρ. Φανή Κορονέου, καλησπέρα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την συμμετοχή σου. Καλησπέρα, Μέμο. Εγώ σε ευχαριστώ για το κάλεσμα. Και να πάμε τώρα στην κυρία Μίτση, επειδή θα πρέπει να μας πει διάφορα πράγματα κυρία Μίτση και να αποχωρήσει, επειδή πρέπει να πάει σε ένα συνέδριο. Κυρία Μίτση, πέστε μας, σας παρακαλώ, καταρχάς, τι είναι το Σαρονικιούρ? Συγγνώμη, το άλμα ζωής. Λοιπόν, το Πανελλήνιο Σύλλογος Γυναικών με καρκίνο μαστού Άλμα Ζωής, με το διακριτικό τίτλο Άλμα Ζωής, είναι σύλλογος ασθενών. Είναι ο πρώτος σύλλογος ασθενών με ασθενείς με καρκίνο του μαστού που ιδρύθηκε στην Ελλάδα το 1988, σε μια εποχή που τα πράγματα, όπως φαντάζεστε, ήταν εξαιρετικά δύσκολα όσον αφορά τόσο την επιβίωση των γυναικών από την νόσο, όσο και σε σχέση με την αντιμετώπιση και την υποστήριξη που
μέχρι τότε ακόμη λεγόταν, δεν λεγόταν καν το όνομα της ίδιας της ασθένειας. Οπότε από το 88 το άλμα ζωής αποτελείται από γυναίκες που σε κάποια φάση της ζωής τους νόσησαν από καρκινοτουμαστό και θέλουν με κάποιο τρόπο, με τον οποιοδήποτε τρόπο θέλουν, μπορούν και, να στηρίξουν είτε γυναίκες που τώρα νοσούν, είτε να βοηθήσουν στο κομμάτι της ενημέρωσης του γενικού πληθυσμού σε σχέση με την πρόληψη και την έγκαιρη διάγνωση του καρκινοτουμαστού, γιατί δυστυχώς τα στατιστικά που υπάρχουν ή τέλος πάντων οι εκτιμήσεις που υπάρχουν στην Ελλάδα δείχνουν ότι η έγκαιρη διάγνωση, που είναι το νούμερο ένα όπλο που μπορεί κανείς να έχει, παραμένουν τα ποσοστά πολύ χαμηλά σε σύγκριση με τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι σαν σύλλογος ασθενών έχουμε πολύ δουλειά και ιδιαίτερα σε αυτή τη φάση που η πανδημία έχει με έναν τρόπο παγώσει τα πάντα, θα έχουμε να αντιμετωπίσουμε πάρα πολλά θέματα στο μέλλον σχετικά με τις διαγνώσεις και με την προσπάθεια την οποία κάνουμε για να μπορούμε να είμαστε σίγουρες ότι κάθε γυναίκα στην Ελλάδα θα έχει μια έγκαιρη διάγνωση και θα έχει και κάθε τη στήριξη την οποία χρειάζεται ανά πάσα στιγμή που που ίδια το ζητήσει και το έχει ανάγκη. Θέλω να μου πείτε λίγο ότι η φωνή σας ακούγεται σαν να μικροφωνίζει, σαν να ακούγεται λιγάκι αν χαμηλώσετε την ένταση του ήχου σας. Βεβαίως. Ή τα ακουστικά μάλλον, αυτό που ακούτε δηλαδή, να το χαμηλώσετε λίγο γιατί κάνει επιστροφή. Λοιπόν, έλεγα λοιπόν ότι θα βλέποντας το site σας, το οποίο βέβαια το έμαθα μέσα από το Σαουρινκιούρ, ήθελα να μου πείτε τι είναι το Digital Race for the Cure που διαφημίζετε τον τελευταίο καιρό. Πριν μπω στη διαδικασία να σας εξηγήσω τι είναι το Digital Race for the Cure, θα πω δύο λόγια για το Greece Race for the Cure, που η ομάδα Σαουρινκιούρ έχει στηρίξει έτσι τα προηγούμενα χρόνια με πάρα πολύ μεγάλη και ζεστή, έτσι, έχει αγκαλιάσει την όλη διοργάνωση. Το Greece Race for the Cure είναι ένας συμβολικός αγώνας δρόμου και ένας περίπατος που διοργανώνεται στην Αθήνα, στο κέντρο της Αθήνας, και έχει στόχο την ενημέρωση του κοινού ακριβώς για την πρόληψη και την έγκαιρη διάγνωση του καρκίνου του μαστού. Έχει στόχο τη γιορτή των γυναικών που έχουν νοσήσει στο παρελθόν και είναι εδώ και συνεχίζουν και είναι πρότυπα ζωής για όλους μας. Και είναι και ένας τρόπος να συγκεντρωθούν κάποια έσοδα, ώστε το άλμα ζωής να υλοποιεί προγράμματα καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς. Φέτος όμως, όπως καταλαβαίνετε, ακριβώς με το αίσθημα ευθύνης που έχουμε σαν Σύλλογος Ασθενών, γιατί η υγεία δεν είναι κάτι με το οποίο μπορούμε να παίξουμε, αποφασίσαμε ότι δεν μπορούμε να διοργανώσουμε αυτή τη μεγάλη διοργάνωση στο κέντρο της Αθήνας με τις 40.000 συμμετέχοντες. Έτσι λοιπόν, σε συνεργασία με όλες τις οργανώσεις που υπάρχουν στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή και διοργανώνουν τον αντίστοιχο αγώνα, συγκεντρωθήκαμε και αποφασίσαμε ότι όλοι μαζί θα ενωθούμε σε έναν πανευρωπαϊκό διαδικτυακό αγώνα. Έτσι λοιπόν, όλοι μας, από όποιο σημείο της Ευρώπης και αν βρισκόμαστε, μπορούμε να συμμετέχουμε σε αυτή τη διοργάνωση, μπορούμε να κάνουμε την εγγραφή μας, να βγούμε με τη συντροφιά μας, με την παρέα μας, μόνοι μας, να περπατήσουμε ή να τρέξουμε στο τριήμερο το οποίο έχουμε με έναν τρόπο ορίσει, που είναι 25, 26 και 27 Σεπτέμβρη, και να μοιραστούμε αυτή την εμπειρία με τα κοινωνικά μας δίκτυα. Τα κοινωνικά δίκτυα έχουν βοηθήσει πάρα πολύ, όπως και εσείς πολύ καλά ξέρετε, την δυνατότητα να μοιραστεί μια πληροφορία, να είμαστε μέρος μιας κατάστασης. Και έτσι λοιπόν εκείνο το τριήμερο θέλουμε όλοι από την Ελλάδα ή και από την Ευρώπη, όπου κανείς και αν βρίσκεται, να συμμετέχει με μια φωτογραφία, με ένα βίντεο, να δείχνει ότι συμμετέχει σε αυτόν τον αγώνα και ότι είμαστε μαζί, ακόμη και αν δεν μπορούμε φυσικά να είμαστε μαζί στο Ζάπιο ή στους δρόμους της Αθήνας όπως πέρυσι, με την ευχή του χρόνου να καταφέρουμε και να είμαστε εκεί πάλι. Με ποιον τρόπο μπορεί να συμμετάσχει κάποιος? Οποιοςδήποτε θέλει μπορεί να μπει στο site του Συλλόγου Άλμα Ζωής που αφορά τον αγώνα, το οποίο είναι www.greecerace.gr, και εκεί μπορεί να μπει και να κάνει την εγγραφή του, στον αγώνα. Το κόστος της συμμετοχής είναι 6 ευρώ.
και θα μπορεί να πάρει και το συλλεκτικό μπλουζάκι της φετινής διοργάνωσης, το οποίο μπορεί να φορέσει για να φωτογραφηθεί, να βγάλει το βίντεο του και να συμμετέχει με κάθε δυνατό τρόπο σε αυτή τη διοργάνωση. Άρα λοιπόν, μπαίνοντας εγώ παράδειγμα, γιατί αν δεν κάνω λάθος, δεν αφορά μόνο τις κυρίες που έχουν νοσήσει ή κάποιους άλλους, αφορά όλους, ακόμα και φίλους και γνωστούς, έτσι δεν είναι, από αυτό έχω καταλάβει. Βεβαίως, όλους. Αν λοιπόν εγώ μπω και υποστηρίξω, ουσιαστικά τι υποστηρίζω, εγώ γίνομαι μέλος, εγγράφομαι, τρέχω κατά τη γνώμη σας, δηλαδή συμβολικά, τι υποστηρίζω. Κάθε χρόνο, και αυτό είναι κάτι που το θέλουμε να το δίνουμε και πίσω σε όλους τους ανθρώπους που μας υποστηρίζουν, κάθε χρόνο μέσα από τα καθαρά έσοδα του αγώνα του Greece Race for the Cure και αντίστοιχα και φέτος από τα καθαρά έσοδα του Digital Race for the Cure, υποστηρίζει κάποιος ο οποίος συμμετέχει προγράμματα τα οποία διενεργούνται καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς στο Άλμα Ζωής και συγκεκριμένα με τη συμμετοχή του οποιοδήποτε συμμετέχον μπορεί και υποστηρίζει την υλοποίηση ψυχοθεραπευτικών ομάδων τόσο στην Αθήνα όσο στην Πάτρα και στη Θεσσαλονίκη. Υποστηρίζει τη λειτουργία της τηλεφωνικής γραμμής στήριξης που λειτουργεί πανελλαδικά για κάθε γυναίκα και την οικογένειά της η οποία μπορεί να θέλει να λάβει ψυχολογική στήριξη ή να ενημερωθεί για θέματα που αφορά την ασθένεια. Υποστηρίζει την υλοποίηση ενός πολύ δαπανηρού προγράμματος, αλλά εξαιρετικά σημαντικού, που δεν καλύπτεται από τα ασφαλιστικά ταμεία και αφορά την υλοποίηση του γονιδιακού ελέγχου. Είναι μια συγκεκριμένη ιατρική εξέταση, που είναι ωστόσο πάρα πολύ σημαντική για γυναίκες που τις αφορούν, όχι όλες, αλλά που πληρούν τα κριτήρια. Υποστηρίζει την υλοποίηση εκστρατιών για την ενημέρωση του γενικού κοινού. Υποστηρίζει εκπαιδευτικά προγράμματα που αφορούν τον καρκίνο του μαστού σε επαγγελματίες υγείας ή σε δημοσιογράφους. Υπάρχει ένα πολύ συγκεκριμένο πρόγραμμα που γενικώς θέλουμε να ενισχύσουμε που αφορά την βελτίωση της επικοινωνίας μεταξύ γιατρού και ασθενούς. Οπότε καλούμαστε να εκπαιδεύσουμε με έναν τρόπο γιατρούς και νοσηλευτές και όλους τους επαγγελματίες υγείας να βελτιώσουν τις δεξιότητες επικοινωνίας, γιατί όλοι όσοι ερχόμαστε πολλές φορές σε επαφή με τα επαγγέλματα υγείας, λόγω ταχύτητας, λόγω δυσκολίας, λόγω πόρτου εργασίας, καταλαβαίνουμε ότι υπάρχει μια δυσκολία στην επικοινωνία και στο να πάρουμε πληροφορίες. Οπότε, εμείς, στον Άλμα Ζωής, προσπαθούμε να καλύψουμε αυτό το κενό που πολλές φορές υπάρχει. Κάποιος ο οποίος υποστηρίζει την διοργάνωση μας βοηθάει να υλοποιούμε καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς ένα πρόγραμμα που αφορά πρακτικές συμβουλές σε γυναίκες που τώρα είναι σε θεραπεία, είτε αυτό αφορά αισθητικές συμβουλές, ακριβώς γιατί κατά τη διάρκεια της χημειοθεραπείας υπάρχουν πολλά θέματα στην εξωτερική εμφάνιση που μια γυναίκα θα ήθελε να αντιμετωπίσει, και πρακτικές συμβουλές διατροφής πάλι για γυναίκες που είναι σε αυτή τη φάση των θεραπείων και χρειάζονται ένα πιο εξατομικευμένο πρόγραμμα διατροφής, ακριβώς γιατί πολλές φορές δεν το έχουν όταν το χρειάζονται. Και ταυτόχρονα μας βοηθάει να υποστηρίξουμε και να υλοποιήσουμε ένα πρόγραμμα νομικής συμβουλευτικής, όπου κάθε γυναίκα η οποία έχει νοσήσει μπορεί να πάρει τις απαραίτητες πληροφορίες και συμβουλές ώρες σε σχέση με τα δικαιώματά της, τα εργασιακά της δικαιώματα, μέσα από την νομικό μας η οποία καλύπτει αυτό το πρόγραμμα. Οπότε καταλαβαίνετε ότι υπάρχει μια πληθώρα προγραμμάτων που στην ουσία κάθε συμμετέχον στον αγώνα μας βοηθάει να μπορέσουμε και να υλοποιήσουμε και να συνεχίσουμε να υλοποιούμε και το 2021. Ωραία. Πριν μας αφήσετε, γιατί ξέρω ότι πρέπει να φύγετε, εάν θέλουν οι κυρίες του πάνελ από το Σαρονικιούρ κάποιες σύντομες ερωτήσεις, επεξηγήσεις, για να καληνυχτήσουμε την κυρία Μίτση. Εγώ δεν θέλω μια ερώτηση, αλλά θα ήθελα να ευχαριστήσω εκ μέρους όλου του Σαρονικιούρ και όλων των ρόζων κοριτσιών που αντιπροσωπεύουμε στο Δήμο Σαρονικού, γιατί η βοήθεια που έχουμε πάρει όλες μας, η καθεμία στο δικό της κομμάτι, είτε αυτό είναι νομικό, είτε είναι ψυχολογικό, είτε είναι ιατρικό πολλές φορές, είναι μεγάλη. Το μόνο που θέλω εγώ να πω εκ μέρους του Σαρονικιούρ είναι ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Άλμα Ζωής. Μας συγκινείται πραγματικά πολύ, γιατί στην ουσία αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο υπάρχουν.
Και το γεγονός ότι έρχεται πίσω από εσάς τις ίδιες, ότι με κάποιο τρόπο καταφέραμε τη φάση που η καθεμία το είχε ανάγκη. Να μπορέσουμε να σταθούμε δίπλα ή να μπορέσουμε να παρέχουμε αυτό που εσείς είχατε ανάγκη, για μας είναι υπέρτατη τιμή. Ωραία. Να σας πω πριν σας καληνυχτήσω, κυρία Μίτση, ότι ήταν μεγάλη μου τιμή, γιατί δεν είμαι ειδικός σε αυτά τα πράγματα, όμως η ομάδα Σαλονικιούρ με έκανε να διαβάσω, να έρθω και στη δική σας σελίδα και να μάθω διάφορα πράγματα. Ήταν φοβερά χρήσιμη η σημερινή σας συμμετοχή. Και μάλιστα ήθελα να σας πω ότι όταν έβγαλα, ο σκοπός της εκπομπής βέβαια ήταν να διαδώσουμε αυτό το μήνυμα σε όλους και σε όλους όσους μπορούμε. Και είναι αλήθεια, δεν πίστευα ότι θα έχει τόσο μεγάλη ανταπόκριση, γιατί όταν έβαλα το σποτάκι της αναγγελίας... Αυτό ήταν η Ραλαμπρινή, πάντα. Λοιπόν, όταν έβαλα λοιπόν το σποτάκι, έχει φτάσει μέχρι τώρα, πριν λίγο ξεκινήσουμε, στις 2.800 προβολές. Που σημαίνει ότι έτσι κι αλλιώς λοιπόν αυτή η εκπομπή εκπλήρωσε το σκοπό της, για τον οποίο έγινε, ακόμα και δεν, αν και κάποιος δεν έβλεπε καθόλου την εκπομπή από εδώ και πέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας, μεγάλη μας τιμή. Και ελπίζω να τα ξαναπούμε σε μια άλλη εκπομπή παράλληλη που κάνουμε ειδικά για τη γυναίκα, με πιο εξειδικευμένα θέματα. Ευχαριστώ. Με μεγάλη μου χαρά. Ευχαριστώ και εγώ πολύ. Την ομάδα Σαλονικιούρ σας ευχαριστούμε από καρδιάς που είστε, θα είστε και φέτος δίπλα μας και ελπίζουμε του χρόνου να αγκαλιαστούμε στο Ζάπιο. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Γεια σας. Λοιπόν, είμαστε μόνοι μας τώρα με την ομάδα Σαλονικιούρ. Να βγάλω λίγο την κυρία Μίτση. Την έχω βάλει δηλαδή απλώς το... Okay. Την έχω βγάλει. Πάμε λοιπόν στα δικά μας τα τοπικά. Σαλονικιούρ, Λαμπρινή Λάζαρη. Ξεκινάμε με την Λαμπρινή Λάζαρη. Να μου πεις, Λαμπρινή, πώς ξεκίνησε αυτή η ιδέα. Είναι μια ομάδα για να ακούσουν αυτοί που μας ακούνε τώρα, να το μάθουν, όπως το έμαθα κι εγώ. Την είδα να ιδρύεται πριν 1,5 χρόνο περίπου, αν δεν κάνω λάθος, και σήμερα έχει 1,000 μέλη. Και μια ομάδα με 1,000 μέλη δεν μπορεί παρά να είναι πάρα πολύ σοβαρή, μάλιστα όταν το θέμα με το οποίο ασχολείται η ομάδα είναι καθαρά ιατρικό και εξειδικευμένα στον καρκίνο του μαστού που αφορά τις γυναίκες. Δύο λόγια γι' αυτό, πώς ήρθε αυτή η ιδέα και πώς ξεκινήσατε. Θα μου επιτρέψεις πριν σου πω για το Σαλονικιούρ να πω δύο λόγια. Επειδή η ζωή είναι κύκλος, εγώ το άλμα ζωής το γνώρισα ως υποστηρίκτριά του, χωρίς να έχω νοσήσει, χωρίς τίποτα. Και περπάτησα πριν από 5 χρόνια, 5,5, πρώτη φορά στο ρέις για έναν άγγελο, την Τίνα, η οποία δεν είναι μαζί μας πια. Μας κοιτάει από ψηλά. Λοιπόν, μέσα από την Τίνα όμως γνώρισα αυτή τη διοργάνωση. Ηρωνία της τύχης, μετά από 2 χρόνια έφτιαξα τη δικιά μου προσωπική ομάδα και συμμετείχα ως γυναίκα που νόσησα από καρκίνο του μαστού. Λοιπόν, πέρσι, πριν από 1,5 περίπου χρόνο, λίγο πριν τη διοργάνωση την περσινή, σε μια συζήτηση παρείστηκε με την Ειρήνη τη Μαραγκάκη, η οποία είναι και η άλλη διαχειριστρία του Σαλονικιούρ και ιδρύτρια μαζί μου, συζητάγαμε για τη συμμετοχή μας στον αγώνα, τον ετήσιο. Εκεί ήρθε η ιδέα ότι από το να κατέβει κάθε μία μόνη της σε ατομική συμμετοχή και αφού προερχόμαστε από ένα Δήμο μεγάλο, γιατί να μην κατέβουμε ως ομάδα του Δήμου. Εκεί ενεπλάκη ο σύζυγος, ο κύριος Τσελέμης, ο οποίος ονόμασε και την ομάδα. Το όνομα λοιπόν του Σαλονικιούρ είναι αντρική υπόθεση, γιατί όταν νοσεί κάποιος, δεν νοσεί μόνος του, νοσίουν όλοι όσοι είναι δίπλα του και τον αγαπάνε, οπότε συμμετέχουν και στις δράσεις του όλοι. Το όνομα λοιπόν του Σαλονικιούρ είναι αντρικό, έχει προέρθει από τον κύριο Τσελέμη, που είναι ο σύζυγος της κυρίας Μαραγκάκη, και το λογότυπό μας, το σχέδιο δηλαδή, είναι από την κόρη της οικογένειας, τη Χριστίνα Μαραγκάκη. Το οποίο να πούμε ότι τον είχαμε καλέσει σήμερα, απλώς είναι σε ταξίδι και δεν έχει σήμα για να βγει στην εκπομπή. Λοιπόν, ξεκινώντας λοιπόν μια οικογενειακή υπόθεση των δύο οικογενειών, αποφασίσαμε να κατέβουμε σαν ομάδα και ξεκινήσαμε να το διαδίδουμε. Μέσα από αυτή τη διάδοση της συμμετοχής ανακαλύψαμε κι άλλα ροζ κορίτσια στο Δήμο.
και αποφασίσαμε να κατέβουμε ως Δήμος Αρωνικού. Πέρσι συμμετείχαμε με 180 συμμετοχές και 10 ροζ κορίτσια από τα δύο που ξεκινήσαμε. Και ελπίζουμε να μείνουμε στα 10, να μην πολλαπλασιαστούμε. Και ξεκινήσαμε σαν μια ομάδα μη θεσμική, παρείστικη, να συμμετέχουμε στο ΡΕΙΣ. Μέσα από αυτή τη συμμετοχή, λοιπόν, πέρσι, μας ζητήθηκε να διατηρήσουμε τη σελίδα αυτή του αγώνα και να ενημερώνουμε τις δράσεις του άλματος ζωής όπου συμμετέχουμε σαν ομάδα. Έτσι ήρθε στη ζωή μας και στην καθημερινότητά μας το Σαρώνι Κιούρ, το οποίο αριθμεί ιντερνετικά αυτή τη στιγμή 998, αν δεν κάνω λάθος, μέλη. Μάλιστα. Για να δούμε ποια είναι η συμμετοχή της και η γνώμη, η άποψη της Φανής Κορονέου, πώς μπήκε στο Σαρώνι Κιούρ, Φανή, τι ήταν αυτό που σε παρακίνησε να ακολουθήσεις την ομάδα? Η Λαμπρινή ή η Λάζαρη. Καλά. Τώρα κάτι μας είπες. Η Λαμπρινή ή η Λάζαρη, η οποία είναι γεμάτη ζωή, είναι γεμάτη ενέργεια, είναι γεμάτη αγάπη για τον συνάνθρωπο και αυτή πραγματικά με έκανε μετά από πολλά χρόνια που έχω νοσήσει να ενεργοποιηθώ κι εγώ σε αυτή την ομάδα. Είναι μεγάλη μου τιμή και μεγάλη μου χαρά να έχω ανθρώπους, φίλους γύρω μου έτσι να με αγκαλιάζουν, γιατί ξέρετε, όλες εμείς που έχουμε περάσει από αυτό το πρόβλημα θέλουμε ένα και μόνο πράγμα, μια μεγάλη αγκαλιά, να μπούμε μέσα. Όσο και αν δείχνουμε ότι είμαστε δυνατές, ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε, είμαστε πάρα πολύ, πολύ αδύναμες και πολύ ευαίσθητες πάνω σε αυτό το θέμα. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε στο πλάνο, εσείς δεν το βλέπετε, εσείς το βλέπετε πάνω δεξιά στο stream output, φωτογραφίσα την περσινή σας εκδήλωση και θα ακολουθήσουν κι άλλες, απλώς για να πω στον κόσμο τι βλέπει. Συνεχίζεις, Φανή, αν σε διακόψα. Μέμο μου, ναι. Είναι πολύ συγκινητικό αυτό, διότι εγώ ήμουνα πραγματικά αυτό το άλμα ζωής πριν 15 χρόνια. Είχα προσπάθησα να ενσωματωθώ με έναν τρόπο. Δεν με δέχτηκαν, διότι έκανα θεραπεία ακόμη. Και ξέρετε, εκεί τους ανθρώπους που είναι σε θεραπεία δεν τους δέχονται αμέσως. Σου λένε, έλα μετά. Μετά υπήρχε πάντα ένας μικρός φόβος, μία αναστολή που δεν μου επέτρεπε να το κάνω. Ωστόσο, είχα βάλει στόχο και σκοπό στη ζωή μου να βοηθώ ανθρώπους, γυναίκες κυρίως, που είχαν νοσήσει, πώς, με την εμπειρία μου. Με το να τους λέω, να τους δίνω κουράγιο και να λέω, κοιτάξτε, εγώ ζω και εσύ θα ζήσεις. Αλλάζω βεβαίως, αλλά ζω. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για μένα μήνυμα. Όλες αλλάζουμε, αλλά ζούμε. Και ζούμε και χαιρόμαστε τα παιδιά μας, τα πάντα. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που εγώ θα έλεγα και θα το φώναζα και θα το κάνω αυτό πια, εφόσον η Λαμπρινή θέλει να μου δώσει τη δική της αγκαλιά και όλη η άλλη ομάδα, να κινητοποιηθούν όλες οι γυναίκες του Δήμου Σαρωνικού και όχι μόνο, αλλά εδώ τώρα αναφερόμαστε, για να κάνουμε ένα τακτικό προληπτικό έλεγχο. Αυτό είναι νομίζω το μήνυμα που πρέπει να βροντοφωνάξουμε. Εάν εγώ είχα μπει σε αυτή τη διαδικασία νωρίτερα, τώρα δεν θα μιλάγαμε για τη Φανή με καρκίνο γνωστό. Το παραμέλησα. Ήτανε, ειλικρινά, εδώ πρέπει να το πω, φοβήθηκα. Και ο φόβος, ξέρετε, αγαπημένα μου Μέμο και αγαπημένες μου φίλες, ο φόβος είναι ο μεγαλύτερος εχθρός. Δεν πρέπει να φοβόμαστε. Πρέπει να προχωράμε στο τακτικό μας προληπτικό έλεγχο για να μπορούμε να χαιρόμαστε την καθημερινότητα, για να έχουμε το δικαίωμα και εμείς στο να γεράσουμε. Αυτό πρέπει να ερχόμαστε, να γεράσουμε και να είμαστε όλοι με το ένα χέρι. Σας ακούω με συγκίνηση και δεν μπορώ να πω κανένα σχόλιο και δεν χρειάζεται κάποιος να κάνει κάποιο σχόλιο σε αυτή την κατάθεση ζωής που κάνει η καθημερινά σας. Μαρία Κοντού, ποια είναι η εμπλοκή σου με την ομάδα Σαρώνι Κιούρ? Καλησπέρα και από μένα. Η αλήθεια είναι το ότι έχω την τύχη, ακόμη είμαι τυχερή, γιατί δεν έχω νοσήσει από καρκίνο του μαστού. Βέβαια είναι κάτι το οποίο σύμφωνα με τις πιθανότητες είναι πάρα πολύ εύκολο να συμβεί. Και αυτό γιατί ο καρκίνος του μαστού είναι ο πιο συχνός καρκίνος στις γυναίκες. Είναι η δεύτερη αιτία θανάτου μετά τον καρκίνο του πνεύμονα.
θα πρέπει να δώσουμε λίγο και την... Καταρχήν, εγώ εμπλέκομαι στο Σαρονικιούρ αφενός γιατί είμαι μέλος και υποστηρίζω την ομάδα των δύο φίλων μου και έπειτα όλων των γυναικών που μάχονται καθημερινά με, με αυτή την νόσο. Αλλά και λόγω της εμπλοκής μου, ούτως ή αλλιώς το ότι ανήκω επαγγελματικά στην ιατρική κοινότητα είναι κάτι το οποίο δεν θα μπορούσε να με αφήσει σε αυτή τη δράση να είμαι εκτός γιατί όλο και κάτι χρειάζεται να προσφέρεις. Αξίζει να πούμε, μιας και μας παρακολουθούν οι αρκετοί, γιατί όντως είναι εντυπωσιακό το ότι 2.000 περίπου άνθρωποι είδανε το βίντεο της αναγγελίας της σημερινής ημέρας. Αξίζει να πούμε λοιπόν ότι αυτός ο καρκίνος καταρχήν είναι υπαρκτός, είναι πάρα πολύ ύπουλος, έχει όμως τρομερά ποσοστά επιβίωσης και έχει τρομερά ποσοστά επιβίωσης αν διαγνωστεί έγκαιρα. Σκεφτείτε ότι αν ο προσυμπτωματικός έλεγχος, μάλλον ότι ο προσυμπτωματικός έλεγχος μειώνει την πιθανότητα θανάτου κατά 25%. Από εκεί και πέρα είναι όμως μία νόσος η οποία είναι μεταστατική. Είναι ένας καρκίνος ο οποίος δίνει μεταστάσεις. Δεν σημαίνει ότι ξεμπερδεύεις από τον καρκίνο του μαστού, το έβγαλα με μια μαστεκτομή οτιδήποτε. Είναι ένας καρκίνος ο οποίος κάνει μετάσταση στα κόκαλα. Είναι πιθανό να κάνει στον εγκέφαλο, στο σηκώτη και στους πνεύμονες. Επομένως, χρήζει ιδιαίτερης προσοχής. Τα τελευταία χρόνια αυτό που βλέπουμε στην ιατρική κοινότητα είναι ότι περίπου και κυρίως στην Ελλάδα έχουμε περίπου 4.500 νέους ασθενείς. Το ενθαρρυντικό όμως είναι ότι έχουμε πολύ λιγότερους ανθρώπους, πολύ λιγότερες γυναίκες, οι οποίες χάνουν τη ζωή τους. Και αυτό δεν είναι αποτέλεσμα γιατί η νόσος έχει γίνει πιο ελαφριά. Αυτό είναι αποτέλεσμα γιατί πλέον έχει ευαισθητοποιηθεί πολύ περισσότερος κόσμος. Οι γυναίκες ψάχνονται από νεαρή ηλικία. Όταν λέμε νεαρή, εννοούμε την κατηγορία γυναικών από 35 και άνω. Γιατί σύμφωνα και με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, η πρώτη μαστεκτομή πρέπει να γίνεται περίπου στα 35 με 37 έτη. Αν και εφόσον. Μαστογραφία. Μαστογραφία, με συγχωρείτε. Σας ζητώ συγγνώμη. Αν και εφόσον βγει καθαρή, μετά έχουμε την επανάληψη στα 40 έτη. Από εκεί και πέρα έχουμε διάφορους παράγοντες κινδύνου αναφορικά με αυτή την νόσο. Πολύ σημαντικός ρόλος είναι η ηλικία. Το 80% περίπου των ασθενών είναι γυναίκες άνω των 50. Αλλά το φοβερό είναι ότι πλέον χτυπάει και νεαρότερες γυναίκες. Χτυπάει την ηλικία των 35 έως 45, όπου εκεί πέρα σε αυτή την ηλικία είναι πολύ πιο επιθετικός. Εξελίσσεται ραγδαία και ενδεχομένως ο χρόνος πολλές φορές να είναι πολύτιμος. Τα συμπτώματα που θα μπορούσε να δει μια γυναίκα για να που ανακαλύπτει ότι έχει καρκίνο, κυρίως είναι ένας μικρός συμπαγής όγκος, ο οποίος δεν πονάει. Σε κάποιες περιπτώσεις πονάει, σε κάποιες άλλες όχι. Μπορεί να έχουμε έκρηση υγρού από τη θηλή, ακόμη και αίμα. Μπορεί να έχουμε αλλαγή στην υφή του δέρματος, στο σημείο που από κάτω υποβόσκει όλο αυτό το πράγμα. Μπορεί να, όμως να έχουμε ακόμη και αλλαγή στο σχήμα του μαστού. Και από εκεί και πέρα η γυναίκα διαγνώσεται και ξεκινάει ο γολγοθάς. Αυτό ο γολγοθάς μπορεί να βρει τη γυναίκα σε μια παραγωγική ηλικία, εργασιακά. Κάποιες γυναίκες δεν έχουν καν τεκνοποίηση, επομένως αντιλαμβάνεσαι ότι το χτύπημα είναι ακόμη περισσότερο σε αυτές τις ηλικίες. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο και καλούμε όλους όσους μας ακούνε να διαδώσουν ακόμη το ότι είναι κάτι το οποίο μπορεί να σας συμβεί, είναι κάτι το οποίο μπορεί να προληφθεί, αρκεί να κάνετε ένα απλό πράγμα, έναν τακτικό ετήσιο έλεγχο. Λοιπόν, από εκεί και πέρα έγινε ομάδα. Μαρία, επειδή στο ιατρικό θέμα θα μπούμε σε μια άλλη εκπομπή με την ευκαιρία, με την ευκαιρία να το ξέρετε όλοι μάλλον ότι ξεκινάει από εδώ άλλη μια εκπομπή παράλληλη με τον Ανατολικό Άνεμο. Είναι μια ειδική εκπομπή για τη γυναίκα την οποία θα την κάνω μαζί με τη Σοφία Διγενή με ειδικότερα θέματα για γυναίκα, οπότε σίγουρα εκεί πέρα θα μας απασχολήσει το ζήτημα ακόμα πιο πολύ. Να πάμε πάλι στη Λαμπρινή. Λαμπρινή, πες μου τώρα τα πρακτικά ζητήματα. Να πάμε στο, ωραία, στο Digital Race. Πώς θα γίνει φέτος? Εμείς είχαμε ξεκινήσει τη διοργάνωση από το καλοκαίρι. Είχαμε πει να περπατήσουμε την Καλυδίων. Το αφήνουμε ανοιχτό σαν ενδεχόμενο, γιατί θα κριθεί και από τις συμμετοχές που θα έχουμε στην ομάδα. Επειδή όμως πάντα πιστά θα ακολουθήσουμε όλες τις οδηγίες του ΕΟΔΗ για το COVID, ζητάμε φωτογραφία ή βίντεο σε περίπτωση που δεν γίνει η πραγματοποίηση του περιπάτου μας, από την οποία θα ενημερώνουμε βέβαια καθημερινά μέσα από τη σελίδα μας. Στη σελίδα, αποστολή της φωτογραφίας ή του βίντεο στη σελίδα μας, το οποίο όλο αυτό θα γίνει ένα κολλάζ και θα σταλθεί στο άλμα ζωής ως υποστήριξη στο έργο του. Το δικό μας το θέμα λοιπόν σήμερα
είναι να καταλάβει ο κόσμος ότι η συμμετοχή των 6 ευρώ για να πάρει το τιμητικό και αναμνηστικό μπλουζάκι, όπως είναι αυτό που είναι πίσω από την κυρία Κορονέου, για τα ροζ κορίτσια και άσπρο για τους υποστηρικτές, δεν έχει να κάνει καμία σχέση με την ομάδα Σαρονικιούρ. Εμείς δεν λαμβάνουμε κανένα χρηματικό ποσό. Πάει κατευθείαν εκεί για όλους τους λόγους που προανέφερε η κυρία Μίτση. Νομικά, ψυχολογικά και ηθική στήριξη, ό,τι παρέχει το άλμα ζωής, να μην σας κουράζω. Ζητάμε από όλο τον κόσμο που μας ακούει να κάνει την εγγραφή του, να στηρίξει την ομάδα μας για να στηρίξουμε κι εμείς τις γυναίκες μέσα από το άλμα ζωής. Και ως μητέρα θα πω, έχοντας κόρη, πρόληψη. Πρόληψη γιατί όλα διορθώνονταν, υπάρχει πρόληψη. Στηρίζουμε λοιπόν το Σαρονικιούρ για να μπορέσουμε όλοι μαζί να στηρίξουμε το άλμα ζωής. Να το κάνω λίγο πιο πρακτικό. Εγώ θέλω να συμμετάσχω. Ωραία. Μπαίνεις θα σου δώσω ένα πολύ ωραίο άσπρο μπλουζάκι. Όχι, το χρηματικό εννοώ. Λοιπόν, μπαίνουμε στη σελίδα του Σαρονικιούρ. Άρα δεν έχω δυνατότητα να το δώσω σε εσάς κάπου στην Ιεροσύλλογο. Μπορούμε. Δεν είναι πιο απλό αυτό. Υπάρχουν δύο τρόποι. Δεν είναι πιο απλό αυτό. Είναι. Έχουμε κάνει εγγραφή και με ανθρώπους οι οποίοι δεν μπορούν να διαχειριστούν το ίντερνετ. Έχουμε βρεθεί μαζί τους, έχουμε πάρει τα χρήματα, τους έχουμε κάνει εμείς την εγγραφή. Την κάνετε οπωσδήποτε την εγγραφή, έτσι αλλιώς δηλαδή, έτσι. Δεν γίνεται. Είναι δύο οι τρόποι που μπορούμε εμείς να διευκολύνουμε τα δικά μας τα μέλη εδώ στο Δήμο Σαρονικού. Ή θα ακολουθήσουν τις οδηγίες που έχουμε βγάλει στη σελίδα μας, όπως το έχω ταγκάρει με όλες λεπτομερώς, 5 βήματα είναι, και θα κάνουν την πληρωμή μέσω e-banking και θα τους φέρουμε εμείς στο μπλουζάκι τους. Για όσους δυσκολεύονται, γιατί δεν έχουν όλη την ευκαιρία του ίντερνετ, έχουν έρθει σε επαφή μαζί μας, τα τηλέφωνά μας είναι στην ανάρτηση, και το δικό μου και του κυρίου Τσελέμη και της κυρίας Μαραγκάκη, για να βοηθήσουμε, έχοντας συναντηθεί και παίρνοντας τα χρήματα για να κάνουμε εμείς την εγγραφή. Άρα, γίνονται όλα αυτά, μαζεύεται κάποια χρήματα, μαζεύεται και θελοντές που προσφέρουν. Άρα λοιπόν, τι έχουν να κάνουν αυτοί όλοι στις 26, 27, 27, 28, 29. 25, 26, 27, 26, 27 Σεπτεμβρίου. Είναι οι ημερομηνίες που έχει ορίσει το Άλμα Ζωής. Εμείς, αν καταφέρουμε να κάνουμε τη δράση μας, είναι στις 27 Ενάτου, ημέρα Κυριακή, να γίνει ένας περίπατος στην Καλυβίων, όλα όπως προανέφερα, ανάλογα τις συμμετοχές της ομάδας και το τι θα ορίζει ο ΔΥ. Αυτό που θέλω να πω εγώ και να ευχαριστήσω την Ειρήνη δημόσια, είναι ότι μέσα από αυτό το εγχείρημα της ομάδας ανακαλύψαμε και άλλα ροζ κορίτσια στο Δήμο. Γίναμε μια μεγάλη παρέα και μέσα από τα ροζ κορίτσια μας πλησίασε και άλλος κόσμος, διότι δυστυχώς ο καρκίνος έχει χτυπήσει σε πολλές μορφές το Δήμο, όχι μονάχα στις γυναίκες. Οπότε ευελπιστούμε μέσα από αυτή την ομάδα να κάνουμε έναν δυνατό σύλλογο καρκινοπαθών του Δήμου Σαρονικού. Είναι μια ζήτηση η οποία υπάρχει και ελπίζουμε να το στηρίξουμε σε δεύτερο πλάνο. Παραμένουμε στο Σαρονικιούρ. Είναι ο μήνας του Άλμα Ζωής. Είναι ο μήνας του Race for the Greece. Δηλώνουμε συμμετοχή και στηρίζουμε τις γυναίκες που παλεύουν με τον καρκίνο του μαστού. Άρα το νέο, να βάλω και εγώ νέο, έτσι. Είναι ότι από ομάδα που είστε Σαρονικιούρ, πρόκειται να γίνετε σύλλογος για να έχετε πιο συγκεκριμένα. Θα παραμείνει το Σαρονικιούρ ως Σαρονικιούρ, όπως ξεκίνησε, δεν θα το αλλάξουμε αυτό. Απλά έχουν ξεκινήσει οι ενέργειες, γιατί τελικά είμαστε πολύ καρκινοπαθείς που θέλουμε να γίνουμε μια παρέα, για να μπορέσουμε να στηρίξουμε και εμείς με τον δικό μας τρόπο τους νοσούντες στο Δήμο μας, επί το πλείστον. Μην ξεχνάμε ότι είμαστε και 40 χιλιόμετρα από το κέντρο της Αθήνας, οπότε έχουμε κάποιες ελλείψεις σε πράγματα. Ίσως έτσι βοηθηθεί κόσμος, διότι ο άνθρωπος που νοσεί από καρκίνο, είτε αυτός είναι του μαστού, είτε είναι σε οποιοδήποτε άλλο σημείο, χωρίζεται σε δύο κατηγορίες, κύριε Τσιγκάκη. Σε αυτόν που θα το συζητήσει και θα το πει και θα το πολεμήσει, και σε αυτόν που θα κρυφτεί πίσω από την αρρώστια του και θα τον εφάει. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν που κρύβονται βρίσκουν βοήθεια σε κάποιους συλλόγους, όπως είναι το Άλμα Ζωής, όπως είναι το Κέφι. Έτσι. Κάτι παρόμοιο προσπαθούμε να κάνουμε και εδώ στο Δήμο για να βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους. Πολύ ωραία.
Νομίζω ότι έχουμε εξαντλήσει το θέμα. Αν έχετε κάποιες άλλες πληροφορίες, η καθεμία σας κάνει ένα κλείσιμο για να πάμε προς το τέλος της εκπομπής. Φανή Κορονέο, σε ακούμε. Εγώ θα ήθελα απλά να προσθέσω ότι δεν τελειώνουμε με το να φροντίζουμε να μην πάθουμε καρκίνο. Αλλά εφόσον πάθουμε, όπως είμαι και εγώ, πρέπει να ακολουθούμε πιστά τις οδηγίες των ιατρών, με ποια έννοια θα κάνουμε τον ετήσιο, τον εξαμηνιαίο έλεγχο πάντα, όσα χρόνια και να περάσουν, ο καρκίνος καραδοκεί. Θα είμαστε πάντα έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε ό,τι έρθει. Ό,τι έρθει, χωρίς να φοβόμαστε γι' αυτό. Ο φόβος, είπαμε, είναι ανασταλτικός παράγοντας. Εύχομαι σε κανένα να έχει την εμπειρία. Όποιος την έχει όμως, είμαστε όλοι μαζί για να τον δεχτούμε στην αγκαλιά. Συνεχίζουμε και βλέπουμε φωτογραφίες δικές σας. Αντιπεριστήρια συμμετοχή. Το κλείσιμο με τη Μαρία Κοντού, το κλείσιμο της Μαρίας Κοντού μάλλον. Στις 27 λοιπόν του μήνα, αν όλα πάνε καλά και δεν έχουμε κάποια εξέλιξη αρνητική ώστε να μην μπορέσει να πραγματοποιηθεί αυτό, εγώ θα ήθελα να καλέσω όλους όσους μας βλέπουν, είτε νοσούν είτε δεν νοσούν, είτε όμως έχουν κάποιον φίλο μαζί με τα παιδιά τους, τους γονείς τους ενδεχομένως, να περπατήσουμε όλοι μαζί στην Καλυβίων για να δείξουμε σε αυτούς που νοσούν ότι είμαστε όλοι δίπλα να στηρίξουμε και σε αυτούς οι οποίοι δεν έχουν διαγνωστεί ακόμα να λάβουν το μήνυμα ώστε να ενημερωθούν. Και στην ιδιαίτερη συμπάθειά μου τη Λαμπρινή, συγγνώμη κυρίες μου, οι αγάπες δεν κρύβονται, το κλείσιμο δικό σου. Καταρχήν θα ευχαριστήσω εσένα για το βήμα που μου έδωσες, για να μάθει ο κόσμος τι είναι το Σαρονικιούρ και τι είναι το άλμα ζωής. Στηρίζουμε λοιπόν την ομάδα του Σαρονικιούρ του Δήμου μας. Με τη βοήθειά σας θα στηρίξουμε και εμείς το άλμα ζωής και τις γυναίκες οι οποίες παλεύουν με τον καρκίνο του μαστού. Είμαστε δυνατές γυναίκες, απευθύνομαι στα ροζ κορίτσια. Είμαστε δυνατές γυναίκες και είμαστε όλες ενωμένες μια γροθιά. Είμαστε. Καλό βράδυ από μένα, σας ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ. Είναι συγκινητικό το κλείσιμο. Γεια σου Λαμπρινή, γεια σου Μαρία, γεια σου Φανή. Ευχαριστώ πάρα πολύ, θα τα ξαναπούμε. Γεια σας. Ευχαριστούμε Μέμο, καλό βράδυ.